αρρωστία του λαού αυξάνεται, το αστικό κράτος παίρνει τα μέτρα του. Με τον κοινωνικό αυτοματισμό στρέβει τον έναν απέναντι στον άλλον. Αποπροσανατολίζει τον κόσμο για αγώνες που γίνονται ρίχνοντας λάσπη. Χαρακτηριστικό ο μεγάλος αγώνας των μικρομεσαίων αγροτών. Μεγάλη ευθύνη για όλα αυτά έχει και ο κυβερνητικός εργοδοτικός συνδικαλισμός, παλιός και νέος. Οι συνδικαλιστικές ηγεσίες της ΓΕΣΕΕ και ΑΔΕΔΗ βάλαν πλάτη τόσα χρόνια, παίρνοντας μέρος σε κοινωνικούς διαλόγους, δίνοντας ιδέες όπως συμβαίνει με την αξιολόγηση στο δημόσιο. Βοήθησαν με τη στάση τους να εδραιωθεί στους εργαζόμενους η αντίληψη ότι τίποτα δεν αλλάζει. Είναι όλα υπογεγραμμένα. Είναι η νοοτροπία που έσπηραν στους εργαζόμενους ότι όλοι οι συνδικαλιστές είναι ίδιοι. Συναγωνιστές, συναγωνίστριες. Χρεοκοπία δεν είναι μόνο η οικονομική. Είναι και η απελπισία του κόσμου. Και όλα αυτά που ζούμε, αν θέλουμε να τα εκφράσουμε με μια λέξη, είναι καπιταλισμός. Είναι ο καπιταλισμός που θεωρεί την υγεία εμπόρευμα και γι' αυτό πάνε να κάνουν νοσοκομεία επιχειρήσεις, βάζοντας όρους αγοράς όπως παραγωγικότητα, χωρίς να παίρνουν υπόψη τα επιστημονικά άλματα του 21ου αιώνα. Καπιταλισμός και κοινωνικά αγαθά δεν συμβαδίζουν.